Όπως λέμε κλικ. Το κλικ που πατάμε για να συνδεθούμε. Μόνος μου τα λέω, μόνος μου τα ακούω. Ήξερα ότι το να επικοινωνήσουμε απόψε θα ήταν δύσκολο. Όχι επειδή είστε χαζοί, φαίνεστε, όχι για μένα. Για μένα το Versus Travel κλείνει τα 1030. Μη με κοιτάτε έτσι, θα σας εξηγήσω αμέσως. Ταξίδεψα από το 3025. Για να σας είμαι πιο οικείος, πήρα τη μορφή ενός αγαπημένου σας ηθοποιού, του Θανάση Αλευρά, του μόνου Έλληνα ηθοποιού που έχει κερδίσει 3 Όσκαρ. Απλά εσείς δεν το ξέρετε ακόμα. Έρχομαι λοιπόν από το 3025 και το Versus Travel συνεχίζει να έχει την πρωτιά στα ταξίδια. Λίγο διαφορετικά βέβαια, τα ταξίδια είναι πλέον αστρικά. Το κανονικά δεν έπρεπε να ακούς, δεν έκανα the click για να ξεπαγώσεις. Ένιωσε ο Θανάση μου και έχουμε κι εμείς κλίκες, να περιμέναμε. Ας μου παρακαλώ πολύ να κάνω τη δουλειά μου. Καλησπέρα σας. Τι σημαίνει Versus, καλή παύση. Ακόμα δεν άρχισα. Τι σημαίνει Versus? Σημαίνει ενάντια, σημαίνει αντίθετα. Και αυτό ακριβώς κάνουμε τόσα χρόνια. Πάμε ενάντια και αντίθετα στα συνηθισμένα. Όλο αυτό... Σαουδική Αραβία και όλοι αυτοί οι προορισμοί με απευθείας πτήσεις με την Αιτζία. Βασιλιάδες σας έχει το Versus Travel. Αχ, η Ανατολή. Αυτό είναι. Κλικ και... Πώς μου ήρθε τώρα η αλκυστή πρωτοψάλτη. Λίγο η Ανατολή, λίγο ο ουρανός, λίγο το βενζινάδικο. Δεν θέλει και πολύ ο άνθρωπος για να μερακλώσει. Να, η πρωτοψάλτη ας πούμε, νούμερο 1 είναι το 3025.
είναι διαχρονική αξία. Να σας πω... Να σας πω την αμαρτία μου, εγώ δεν ήθελα να ταξιδέψω καθόλου απόψε εδώ στο 2025, αλλά το Versus Travel τελικά είναι πολύ μπροστά. Και νιώθω και πολύ ωραία πλάκα-πλάκα στο σώμα του Θανάση. Να μπορούσα στα σύννεφα, από το δάκρυ σταλό, Ένα καημό είχα. Ένα καημό είχα να κάνω ένα musical. Ή έστω να δω ένα. Και τώρα που το σκέφτομαι, τι με εμποδίζει, αφού έχω το Versus Travel και το Click, Λονδίνο, εισιτήρια και... I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling! I'm happy again. I'm laughing at clouds. I'm dancing. I'm singing. I'm dancing and singing in the rain. Share my life, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much. You're just all that you are, everything that you do. Not anymore. Stay in my arms if you dare. Must I emerge anywhere? Don't walk away from me. I have nothing if I don't have you. The strength of your love. I never knew love like I know it with you. When I'm free, survive. Oh, I can hold on to really little love. I ain't much further. Passion aside, I can run for myself, and there's nowhere to hide. But don't make me close on the door. I don't wanna hurt anymore. Say it. Check it out, the Saints entering again, stepping out. One of the brand new big boy toys, I do big boy things, I make big boy noise, 'cause I know what girls want, I know what they like, they wanna stay young.
and party all night. So bring Τρομερή εμπειρία Αμερική, Αχ, δεν έχω πάει. Versus travel, κλικ και πήγες. Σκέφτομαι όμως, ρε παιδάκι μου, μήπως είναι έτσι ένας επικίνδυνος προορισμός, είναι σαν ένα άλλος πλανήτης. Θα έκανες και την παρουσίαση του Ρωμάρα σου. Οι εξειδικευμένοι ταξιδιωτικοί σύμβουλοι του Versus γνωρίζουν κάθε προορισμό απ' έξω και ανακατοτά και μπορούν να δώσουν tips και πρακτικές οδηγίες για τη σωστή οργάνωση της ταξιδιωτικής εμπειρίας. Έτσι, αφού οριακά αρχίσω να σε συμπαθώ. Με ένα κλικ και Ισπανία. Si estoy aquí contigo y en cada amanecer y me regala un suspiro, ¿qué más puedo pedir si vivir es lo que pido? Un farolillo de alumbre nuestro camino, un farolillo de alumbre nuestro camino. Vale, vamos allá. Μέσα από την πολύχρονη ταξιδιωτική μας εμπειρία, επισκεφτήκαμε πολλά χωριά με τοπικές κοινότητες που βιώνουν μια σκληρή πραγματικότητα. Κοντά λοιπόν σε αυτούς που υποφέρουν, το Versus Travel ξεκίνησε το 2010 να φτιάχνει ένα σχολείο στο χωριό Κον της Γκάνα. Μέχρι τότε, το κοινοτικό σχολείο στεγαζόταν σε ένα υπόστεγο με άχυρο. Κατασκευάσαμε 3 αίθουσες για τη στέγαση του δημοτικού σχολείου της κοινότητας. Στόχος μας ήταν η πρόσβαση των παιδιών χωρίς αποκλεισμούς, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση στη συμμετοχή των κοριτσιών. Τα καταφέραμε. Σήμερα φοιτούν 167 κορίτσια και 203 αγόρια υπό την καθοδήγηση 13 δασκάλων. Και δεν μένουμε εκεί. Συνεχίζουμε με ένα ακόμα έργο υποδομής σε ένα χωριό στην Τανζανία. Ένα υδραγωγείο που θα δίνει πρόσβαση σε καθαρό νερό σε περισσότερα από 1.473 νοικοκυριά και περισσότερους από 715 μαθητές. Παράλληλα, χρηματοδοτούμε την εγκατάσταση ηλιακού συστήματος ηλεκτροδότησης, καθώς δεν υπάρχει ρεύμα στην περιοχή. Φιλοδοξούμε το έργο, εκτός από το να βοηθήσει την κοινότητα, να ασκήσει πιέσεις και να επηρεάσει την κυβέρνηση για τη διάθεση κονδυλίων που αφορούν στη βελτίωση των σχολικών υποδομών σε σχολεία με παρόμοιες προκλήσεις. Το επίκεντρό μας είναι η εκπαίδευση των παιδιών που βρίσκονται γνωστικά πίσω από τους συμμαθητές τους. Όλες αυτές οι δράσεις χρηματοδοτούνται από το Versus Travel. Με την στήριξη και την αγάπη σας, οπλίζουμε με ελπίδα και χαμόγελα ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Και το σημαντικότερο, οι δράσεις αυτές είναι μόνο η αρχή. Μαζί μπορούμε. Versus Travel Sustainability. Πολλά συγχαρητήρια και πολλά μπράβο στο Versus Travel για αυτό το σπουδαίο έργο. Μια κλασική αξία πλέον. Το κλασικό, όσα χρόνια και να περάσουν, θα είναι κλασικό. Δεν είχαμε όμως, καλέ μου, πέρασε η ώρα. Σωστά. Ένα τελευταίο κλικ. Είσαι εσύ ένας. Κλασικό κλικ. Δηλαδή? Το Versus Travel, όπως και στην Ισπανία, έτσι και στην Ιταλία,
έχει σχεδιάσει πολλά διαφορετικά προγράμματα. Κλασική αξία. Και τι πιο κλασικό από τη Σκάλα στο Μιλάνο. Ιταλία και κλικ. Είστε έτοιμοι για το μεγάλο κλικ και να μάθετε για τις 10 καινοτομίες κλικς που θα αλλάξουν τον τρόπο που ταξιδεύεις. Κλικ και βίντεο. Είστε έτοιμοι για το μεγάλο κλικ. 10 καινοτομίες κλικς που θα αλλάξουν τον τρόπο που ταξιδεύεις. Εξερεύνησε την ολοκαίνουργια ιστοσελίδα μας και ανακάλυψε τις μοναδικές δυνατότητες που σε περιμένουν. Ο λεπτομερής διαδραστικός χάρτης ακολουθεί τις καθημερινές διαδρομές του προγράμματος και σας ταξιδεύει στον προορισμό της επιλογής σας. Με ευχάριστο και πρωτότυπο τρόπο, η εφαρμογή Versus Travel App, η πρώτη ταξιδιωτική εφαρμογή στη χώρα, παρέχει 24ωρη παρακολούθηση κρατήσεων και πρόσβαση σε προσφορές. Το e-Traveler είναι η μεγάλη ανατροπή. Τώρα, οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας, μπορείς να παρακολουθείς όλα τα στοιχεία της κράτησής σου, το υπόλοιπό σου, τις πτήσεις σου, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές οδηγίες και πολλά ακόμα. Ανακάλυψε το νέο μας ηλεκτρονικό ταξιδιωτικό περιοδικό e-Magazine, γεμάτο με περιεχόμενο φτιαγμένο από ειδικούς ταξιδιωτικούς δημοσιογράφους που θα σε εμπνεύσει για την επόμενη μεγάλη εξερεύνησή σου. Κάθε ταξίδι πλέον αξίζει και ακόμα περισσότερα. Με το νέο πρόγραμμα Versus Loyalty Club Ευχαριστώ, οι αποδράσεις σου ανταμείβονται. Κέρδισε πόντους σε κάθε ταξίδι και εξαργύρωσέ τους σε μοναδικές εκπτώσεις και προνόμια. Περισσότερα ταξίδια, περισσότερες ανταμοιβές. Γίνε μέλος και ξεκίνησε να κερδίζεις. Το ηλεκτρονικό δελτίο εντυπώσεων αποτελεί ανεκτήμητο εφόδιο για την αξιολόγηση των ταξιδιών μας, ενώ παράλληλα σας προσφέρει την ευκαιρία για δωροεπιταγές 2.000 ευρώ με κλήρωση ανά 3 μήνες σε όσους το συμπληρώνουν. Στην πλατφόρμα «Το ταξίδι σου ξεκινά τώρα» απάντησε σε μερικές απλές ερωτήσεις και άφησε το Versus Travel να ξεκλειδώσει τον προορισμό των ονείρων σου. Versus Travel Radio, το ραδιόφωνο που σε ταξιδεύει. Ενδιαφέροντες καλεσμένοι και podcast γεμάτα έμπνευση, αλλά και μουσική που έχουμε επιλέξει και αγοράσει ειδικά για εσένα. Ατμοσφαιρικές μελωδίες που θα σε μεταφέρουν από τις ζούγκλες της Λατινικής Αμερικής μέχρι τις παραλίες του Ινδικού. Τέλος, η πιο εντυπωσιακή και διασκεδαστική καινοτομία είναι το Chat Genie V. Σας παρουσιάζουμε το νέο μας ταξιδιωτικό AI, το Genie V. Το Genie V είναι το ψηφιακό μαγικό Genie του Versus που θα κάνει τα ταξίδια σου πιο εύκολα και πιο μαγικά από ποτέ. Ένας προσωπικός ταξιδιωτικός σύμβουλος
πάντα δίπλα σου 24 ώρες το 24ωρο. Μην αφήσεις κανένα ερώτημα αναπάντητο. Με το Gini V, η μαγεία των ταξιδιών είναι μόνο ένα κλικ μακριά. Σας τη στείλουμε λοιπόν τον ανεκτήμητό μας φίλο, τον Gini V. Από όσα έχουμε ακούσει για σένα λοιπόν, είσαι ο φωτεινός μας παντογνώστης. Μπορώ να σε τσεκάρω. Για να δω αν σε ρωτήσω και διαβάζεις την πρώτη ερώτηση. Τι καιρό θα κάνει την εποχή που έχω κλείσει το ταξίδι μου? Το ταξίδι σας είναι προγραμματισμένο από τις 9 έως τις 17 Ιουνίου 2025. Όπα, με έπεισες. Ξέρεις και πότε θα ταξιδέψω από ό,τι βλέπω. Και αν σε ρωτήσω τι χρήματα πρέπει να έχω μαζί μου, για το ταξίδι σας στις Δυτικές ΗΠΑ είναι καλό να έχετε μαζί σας αρκετά χρήματα για καθημερινές δαπάνες. Ακολουθούν μερικές οδηγίες για τα χρήματα που θα χρειαστείτε. Και μήπως ξέρεις πόσες εσωτερικές πτήσεις έχω κατά τη διάρκεια του ταξιδιού? Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας στις Δυτικές ΗΠΑ έχετε συνολικά 2 εσωτερικές πτήσεις. Από τη Νέα Υόρκη, JFK, προς το Las Vegas, LAS. Από το Los Angeles, LAX, προς το Σαν Φρανσίσκο, SFO. Για να δω, μπορείς να με βοηθήσεις να επιλέξω το ταξίδι μου? Δώσε μου προορισμούς που στοιχίζουν μέχρι 2.000 ευρώ για ομαδικό ταξίδι, αναχωρούν τον Αύγουστο και συνδυάζουν πολιτισμό, φύση και δραστηριότητες για όλες τις ηλικίες. Πόσες μέρες θέλετε να διαρκέσει το ταξίδι σας? Μέχρι 8. Αυτός είσαι. Είσαι πάρα πολύ χρήσιμος. Νιώθω ήδη πανέτοιμος για το ταξίδι μου. Μήπως να σου ζητήσω να μου βρεις και μια καλή παρέα? Όλες αυτές οι καινοτομίες στοχεύουν στη βελτίωση της ταξιδιωτικής εμπειρίας, καθιστώντας το Versus Travel πρωτοπόρο στον ψηφιακό μετασχηματισμό του τουριστικού κλάδου. Versus Travel, να σας ευχαριστήσω γιατί είσαστε πολύ μπροστά για την εποχή σας. Πέρασα τέλεια μαζί σας το 2025. Versus Travel, είσαι το μέλλον. Θα μπορούσα να πω κι άλλα, όμως νομίζω πρέπει να έρθει στη σκηνή να μας τα πει καλύτερα ο κύριος Κατσιμίχας. Ο κύριος Versus Travel. Παρακαλώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου εύχομαι καλή επιστροφή στο 2025. Ευχαριστώ πολύ. Ήσουν εκπληκτικός. Ήταν υπέροχο. Φοβερός. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως ευχαριστώ και όλο τον κόσμο που ήταν εδώ. Όπως τα ονειρεύεστε να γίνονται. Σχετικά με τις εφαρμογές, επιλέξαμε μια ομαλή μετάβαση, γιατί τέτοιες καινοτομίες χρειάζονται χρόνο για να αφομοιωθούν. Κάθε εβδομάδα θα ανεβαίνει και μια εφαρμογή συνοδευόμενη από σύντομα βίντεο στα social media για να σας δείχνουμε και πώς χρησιμοποιούνται και έτσι ώστε να μπορείτε να εκμεταλλευτείτε το δυνατόν καλύτερα τις δυνατότητες αυτών των εφαρμογών. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία με αυτές τις εφαρμογές όλο τον τελευταίο καιρό. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους βοήθησαν, εργάστηκαν 2 μήνες και πλέον εδώ, έτσι ώστε αυτή η παράσταση να γίνει πραγματικότητα. Θα ήθελα όμως να ευχαριστήσω την ομάδα μου, την οικογένεια του Versus που είναι δίπλα μου όλα αυτά τα χρόνια. Πιστεύω έτσι και το αισθάνομαι μέσα μου ότι είστε οι καλύτεροι υποστηρικτές, οι καλύτεροι δημιουργοί, οι καλύτεροι συνοδοιπόροι που θα μπορούσε να ελπίσει κανείς. Και γι' αυτό σας είμαι πάντα ευγνώμων. Τα παιδιά εδώ είναι μαζί μας σήμερα και τα ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά δεν θα μπορούσα να είχα καταφέρει τίποτα στη ζωή μου αν δεν είχα στη ζωή μου την Αφροδίτη, το κορίτσι από τον Πειραιά, και τα τελευταία 30 χρόνια δεν ήσουν μόνο η γυναίκα μου, δεν ήσουν μόνο ο έρωτας ζωής μου, δεν ήσουν μόνο η μητέρα των 3 παιδιών μου, ήσουν και οι καλύτεροι μου φίλοι. Ανέλαβες ένα ρόλο, πήρες ένα ρόλο, χωρίς να το ζητήσεις και τον ανέλαβες με χάρη, με δύναμη, με στυλ και με ωραία διάθεση. Χάρη σε σένα, τα παιδιά μας μπορούν και θέτουν, δεν το περίμενες έτσι, τα βλέμματά τους ψηλότερα, γιατί τις έχουν ως πρότυπο. Χριστίνα και Αγγελική, έχετε γίνει 2 εκπληκτικές νέες γυναίκες. Και εσύ, Πέτρο, ένας ωραίος άντρας. Μετά τις σπουδές σας στο πανεπιστήμιο, φορέσατε το βάρος του γραφείου τόσο εύκολα και τώρα είστε σε νευραλικές θέσεις στην οργάνωση και στο συνδυασμό των ταξιδιών. Έχετε συμβάλει αποφασιστικά σε αυτό που βλέπουμε εδώ τώρα, στην ψηφιακή
και στο νεανικό πρόσωπο και στην ψηφιακή μεταρρύθμιση του Versus και στο νεανικό πρόσωπο του Versus Travel. Αυτές οι εφαρμογές είναι χάρη σε εσάς, όπως και το καινούριο site είναι χάρη σε εσάς. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ ότι όλα αυτά οφείλονται σε όλους εσάς που με τη δική σας δύναμη ο καθένας στήριξε αυτό που λέγεται Versus Travel. Τώρα έχουμε βγει μεσοπέλαγα, το ταξίδι τώρα ξεκινά. Ευχαριστώ πολύ. Πριν διακτηνιστώ, ξέχασα ότι είχα υποσχεθεί με ένα κλικ να φέρω στη σκηνή την κυρία Άλκης της Πρωτοψάλτη. Και εγώ κρατάω πάντα τις υποσχέσεις μου. Με ένα κλικ παρακολουθήστε ένα βίντεο 5 λεπτά, δεν φεύγει κανείς και αμέσως μετά η κυρία Άλκης της Πρωτοψάλτη. Κλικ. Επιλέγω να ταξιδεύω με το Versus για ένα βασικό λόγο. Διότι σε ένα ταξίδι χρειάζεται αξιοπιστία. Αξιοπιστία σημαίνει αυτό που διαβάζεις στο φυλάδιο να είναι η πραγματικότητα και να επιστρέψεις έχοντας κάνει αυτά ακριβώς ή και ακόμα περισσότερα από αυτά που έχει γραμμένα. Καταρχήν έχω το κεφάλι μου ήσυχο ότι θα πάω σε μέρη όμορφα, σε μέρη που θα με βοηθήσουν εκεί που δεν μπορώ να βοηθήσω εγώ τον εαυτό μου και γιατί κατά κάποιο τρόπο νομίζω ότι είναι εγγύηση. Μου προσφέρει τη σιγουριά στο ταξίδι που επιλέγω δεδομένα. Μελετώντας και διαβάζοντας τα προγράμματά του, βλέπω ότι ένα από τα χαρακτηριστικά τους είναι η περιπέτεια. Εμένα μου αρέσει η περιπέτεια, αλλά η περιπέτεια είναι προγραμματισμένη και που είμαι σίγουρος ότι δεν θα με βάλει σε περιπέτεια. Με το Versus Travel έχω και προσωπική επέτειο φέτος, καθώς κλείνουμε 20 χρόνια συνεργασίας. Speak.
Και καλώς ήρθατε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε κι εμείς ένας κρίκος στα 30 χρόνια του Versus Travel. Ένα γραφείο που πραγματικά δημιουργεί εμπιστοσύνη. Ένα γραφείο που έχει περάσει σε άλλη διάσταση. Και νομίζω ότι τα 30 χρόνια είναι λίγα. Εύχομαι πολλά μηδενικά να μπουν γύρω στο 30. Ας κάνει και γαλαξιακά ταξίδια. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί αυτή η κατάσταση. Με διθέσια, με μονοθέσια, με πυράβλους. Τα ταξίδια. Το Versus προσφέρει ένα από τα ωραιότερα πράγματα στον κόσμο. Τα ταξίδια. Ταξιδέψτε όσο μπορείτε. Δημιουργήστε αναμνήσεις. Μυρίστε. Δείτε. Απολαύστε. Και ας κάνουμε ένα ταξίδι που μόνο η μουσική μπορεί να δώσει. Γεμάτη χρώματα, ευαισθησίες, αγάπη, συναίσθημα. Και η μουσική ούτως ή άλλως είναι μία γόμα που σβήνει όλα τα μαύρα και τα άσχημα. Ας τα απολαύσουμε. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που είσαστε εδώ μαζί μας. Και μια που μιλήσαμε για τα ταξίδια, ας πάμε στην πόλη που γεννήθηκα. Αδειό φωτά
Υπέροχη ορχήστρα. Το επόμενο τραγούδι θα ήθελα να το αφιερώσω στην οικογένεια του Versus Travel. Ξέρετε, από όλα αυτά που ακούστηκαν, αυτό που με συγκίνησε περισσότερο είναι πώς μίλησε αυτός ο άνθρωπος για την οικογένειά του, για τη γυναίκα του, για τα παιδιά του. Σπανίζει. Και χαίρομαι όταν ακούω τέτοιους άντρες να υποστηρίζουν την οικογένεια, τη μητέρα, τα παιδιά, τον τρόπο. Για μένα δεν ισχύει αυτό ότι μπροστά από έναν επιτυχημένο άντρα υπάρχει πίσω μια γυναίκα. Είναι δίπλα μια γυναίκα.
Εσύ